Αυτές οι ρεματιές κι αυτά τα βράχια κι αυτά τα σπίτια δίπλα στο γυαλό, αυτές οι μάνες με το κάρβουνο στα μάτια τους κι αυτά τα κύματα που φεύγουν και ξαναγυρνούν, αυτά τα πεύκα με τα χαραγμένα λόγια κι ο Κωνσταντίνος ο καημός που πέταξε σαν το πουλί και εκείνα που δεν πρόφτασαν οι κήρυκες παρά μονάχα ψεύτες και ρουφιάνοι. Πολιτεία με το βράδιασμα κοντά στους ταρσανάδες, στην αγορά, στον καφενέ και στο ποδόσφαιρο. Με το βράδιασμα κοντά στους ταρσανάδες, στην αγορά, στον καφενέ και στο ποδόσφαιρο. Είσαι η πρέβεζα, τα Γιάννενα και το Κιλκής, το Μεσολόγγιο, Πόντος και Ερμούπολης. Είσαι η πρέβεζα, τα Γιάννενα και το Κιλκής, το Μεσολόγγιο, Πόντος και Ερμούπολης. Ω πολιτεία του Αμανέ στα τουρκοχώρια, μ' αυτές τις ρεματιές κι αυτά τα βράχια, μ' αυτά τα σπίτια δίπλα στο γυαλό, μ' αυτές τις μάνες με το κάρβουνο στα μάτια τους, θα έρθει καιρός που θα φανούν οι κήρυκες κι όχι μονάχα ψεύτες και ρουφιάνοι. Θα έρθει καιρός που θα φανούν οι κήρυκες κι όχι μονάχα ψεύτες και ρουφιάνοι. Είσαι η πρέβεζα, τα Γιάννενα και το Κιλκής, το Μεσολόγγιο, Πόντος και Ερμούπολης. Είσαι η πρέβεζα,